τότε ελάφρυνε το τιμόνι, άρα λειτουργεί η υδραυλική υποβοήθηση. Σε αυτό το σημείο θα σας εξηγήσω το διακόπτη κινδύνου, ο οποίος όταν τον ενεργοποιήσουμε, σταματάει τη λειτουργία του κινητήρα, διακόπτει την παροχή ρεύματος εκτός από τα φώτα θέσεως σόκου και σκαλοπατιών, τους δείκτες αλλαγής κατεύθυνσης, ηχητική προειδοποίηση, ραδιοφωνική εγκατάσταση, μικροφωνική εγκατάσταση, συσκευές επικοινωνίας, καθώς επίσης και τα δύο ανεξάρτητα κυκλώματα φωτισμού. Τώρα θα περάσουμε να ελέγξουμε τους υποδομοχλούς. Θα περάσουμε να ελέγξουμε το συμπλέκτη. Το πατάμε πάντα και μόνο με το αριστερό μας πόδι. Θα ελέγξω αν υπάρχει διαρροή στο κύκλωμα. Πατάω το συμπλέκτη έως το τέρμα. Θέλω να φέρει την ίδια αντίσταση και να τερματίζει και αφήνοντας να επανέρχεται στο αρχικό σημείο. Θα ελέγξω αν υπάρχει διαφυγή αέρα. Πατώντας τον, βλέπω ότι φαίνει σταθερή αντίσταση, τερματίζει και επανέρχεται στο αρχικό σημείο. Θα περάσω να ελέγξω αν απομονώνει σωστά. Πατάω το συμπλέκτη, βάζω όλες τις ταχύτητες σύμφωνα με το σκαρίφημα. Βλέπω ότι κουμπώνουν ανεμπόδιστα και δεν κλωτσάνε. Τώρα θα περάσω να ελέγξω τα υλικά τριβή του συμπλέκτη. Έχω πατημένο το συμπλέκτη, βάζω τέταρτη σχέση στο κυβότιο ταχυτήτων, αφήνω σιγά σιγά το συμπλέκτη, βλέπω ότι το όχημά μου τείνει να κινηθεί. Πατάω πάλι το συμπλέκτη να μην σβήσει ο κινητήρας, άρα τα υλικά τριβή του συμπλέκτη σε καλή κατάσταση. Βάζω νεκρά σχέση στο κυβότιο ταχυτήτων και θα περάσω τώρα να ελέγξω το ποδομοχρό του φρένου. Πατάω το φρένο, θέλω να καλεί τα δύο δίκτυα της διαδρομής, να μην τερματίζει και αφήνοντάς του να επανέρχεται στο αρχικό σημείο. Και βλέπω την πίεση στα μανόμετρα να πέφτει από 0,3 έως 0,7 μπαρ. Στη συνέχεια θα περάσω να ελέγξω το επαναστατικό ελαττήριο. Πατάω το φρένο και μόλις το αφήνω επανέρχεται στο αρχικό σημείο, αλλά λειτουργεί το επαναστατικό ελαττήριο. Τα υλικά τριβής του φρένου δεν μπορούμε να ελέγξουμε αυτή τη στιγμή γιατί θα πρέπει να κινήσουμε το όχημά μας. Τώρα θα περάσουμε να ελέγξουμε την άμεση απόκριση του επιταχυντή. Παίρνω το πόδι μου από το φρένο, πατάω τον επιταχυντή, βλέπω ότι ανεβαίνουν οι στροφές και αφήνοντάς το πέφτουν. Άρα έχει άμεση απόκριση της κίνησής μου. Τώρα θα περάσω να ελέγξω το χειρόφρενο. Έχω πατημένο το φρένο. Κλείνω το χειρόφρενο, βλέπω την πίεση στα μανόμετρα να πέφτει περίπου 1 μπαρ και ακούω και τον αέρα που φεύγει προς τους αγωγούς μόνιμης παροχής. Δένω το χειρόφρενο και ακούω τον αέρα από τις βαλβίδες ταχείας απελευθέρωσης, καθώς επίσης και τον θόρυβο που κάνουν οι σιαγώνες επάνω στα ταμπούρα. Τώρα θα περάσω να ελέγξω τα υλικά τριβής του χειροφρένου. Έχω πατημένο το φρένο, βάζω πρώτη σχέση του κυβότιο ταχυτήτων. Αφήνω σιγά σιγά το συμπλέκτη, βλέπω ότι το όχημά μου τείνει να κινηθεί. Πατάω το συμπλέκτη να μην σβήσει το όχημα, βάζω νεκρά σχέση στο κυβότιο ταχυτήτων, άρα και τα υλικά τριβής του χειροφρένου είναι σε καλή κατάσταση. Σε αυτό το σημείο θα περάσουμε να μιλήσουμε για τους επιβραδυτές. Είναι βοηθητικοί μηχανισμοί πέδησης που έχουν σαν σκοπό την αποφυγή του κύριου συστήματος πέδησης για να μην υπερθερμαίνουν τα υλικά τριβής και να μην έχουμε απόλυτο πεπιεσμένο αέρα.